Σκληρός πλέον ανταγωνισμός στο κυνήγι για τον πελάτη αναβάθμισε θεαματικά τις υπηρεσίες στον κλάδο των ταξί. Ενδεικτική είναι η περίπτωση του οδηγού που θα δείτε στο ρεπορτάζ της Φωτεινής Νάσου. Μόλις έφτασε το ταξί να με παραλάβει. Έκπληξη πρώτη. Ο οδηγός εγκλέζω στην ώρα του. Ούτε λεπτό καθυστέρηση. Έκπληξη δεύτερη. Κοιτάω στο διαχωριστικό του πίσω καθίσματος και βλέπω ένα μπουκάλι νερό, χαρτομάτιλα, υγρά μαντιλάκια, τσίχλες, καραμέλες για δροσερή αναπνοή και μια κάρτα με κωδικό για Wi-Fi. Η έκπληξη ζωγραφισμένη στο πρόσωπό μου. Το ρωτάω προσποιούμενη ότι είμαι απόλυτα συνηθισμένη σε τέτοια περιποίηση. Πώς πάνε οι δουλειές? Αρκετά καλά, έως πολύ καλά, σε σημείο που δεν προλαβαίνουμε τους πελάτες. Τελικά τι κάνει τη διαφορά? Να είμαστε συνεπείς, απόλυτα. Καθαρό αυτοκίνητο, καθαρός οδηγός, μια πολύ καλή συνεννόηση στην γλώσσα και ασφαλή πάνω απ' όλα οδήγηση. Απόφοιτος οικονομικών του Αμερικανικού Κολεγίου, μιλάει άπτεστα αγγλικά και έχει βαθιά γνώση του τρόπου λειτουργίας μιας επιχείρησης. Και έτσι ακριβώς αντιμετωπίζει το ταξί του. Βλέπετε, το ταξί σαν μια επιχείρηση, στην πραγματικότητα είναι επιχείρηση. Και όπως σε κάθε επιχείρηση και σε κάθε δουλειά είμαστε συνδεδεμένοι όταν είναι όλη μέρα, έτσι είμαι και εγώ συνδεδεμένος όταν είναι όλη μέρα από τον υπολογιστή μου, την ταμπλέτα μου. Εδώ μας λέει ότι η πτήση από Αθήνα για Άμστερνταμ, η KLM 1576, αυτή τη στιγμή τροχοδρομεί στον αεροδιάδρομο και απογειώνεται. Ακόμα και φουσκωτό μαξιλαράκι για τον αυχένα των πελατών του διαθέτει ο κύριος Εσοντής και βέβαια για όσους θέλουν να ταξιδέψουν ακτοπλοϊκώς, σε αυτό το ταξί θα βρούνε φάρμακα για την ναυτία, εκτός βέβαια από τα βασικά που διαθέτει το φαρμακείο. Παυσίπονα, ινόπνευμα, βαμβάκι, ιόδιο, ακόμη και αληφή, αλλά και φάρμακα για τα τσιμπήματα από μέλισσες ή κουνούπια. Ό,τι συμπληρωματικό μπορούμε να βάλουμε στις υπηρεσίες μας είναι προς όφελός μας και προς όφελος των πελατών μας. Και φαντάζομαι τόσο που περιποιείστε τους πελάτες σας, σε όλα αυτά τα χρόνια οι περισσότεροι έχουν γίνει και φίλοι σας οικογενειακοί. Πολλές φορές λειτουργώ και ως προσωπικός βοηθός τους Δηλαδή? στην Ελλάδα. Πάω να παραλάβω ένα εισιτήριο ακτοπλοϊκό γιατί έρχονται από το εξωτερικό και ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος, μέχρι το να τους κάνω κάποιες εξωτερικές δουλειές στις ώρες που έχουν τα ραντεβού τους. Αυτός είναι ο Πέτρος Εσοντής που αποφάσισε να εμπλουτίσει τις υπηρεσίες ταξί πριν από περίπου 10 χρόνια, γεγονός το οποίο αποδείχθηκε μοναδικό όπλο για την αντιμετώπιση της κρίσης. Προσφέρει εκτός από δωρεάν πρόσβαση στο διαδίκτυο καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής, φορτιστές για όλους τους τύπους κινητών τηλεφώνων, φαρμακείο και όποτε το ζητήσει ο πελάτης και παιδικό κάθισμα. Εντυπωσίασε το